Σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο που περιέχει μέσα, βασικά θα μπορείτε να ανοίξετε τις πύλες, δηλαδή ας πούμε άμα είστε ξέρω εγώ στο κάστι και θέλετε να πάτε στο mansion, μπορείτε απλά με μια μαγική πύλη να πάτε. Έτσι είναι πιο εύκολο και θα σας δείξω πώς. Πρώτον, πρέπει να είσαι third sea, αλλιώς στα ελληνικά τρίτη θάλασσα. Τι λέω, κάτι που ήμασταν, δεύτερο ή τρίτο. Ας το κάνουμε δεύτερον πρέπει να έχεις πατήσει κάποια κουμπιά στο κάστι και να σκοτώσεις το Repinder. Για αρχή πρέπει να βρούμε το God Chase, δεν ξέρω και εγώ πώς λέγεται. Να μου το πει κάπως στα ελληνικά μετάφραση, άμα το πάω σωστά, εντάξει. Λοιπόν, πάμε στο κάστι για να κάνουμε αυτό που σας είπα. Το light έχω κι άλλα φωτά, αλλά ναι. Λοιπόν, για αρχή το πρώτο κουμπί είναι, κάτσε να σας δείξω. Λοιπόν, καλά, τώρα κάνουμε raid οι άλλοι. Εμείς δεν θα πάμε γιατί θέλουμε να σας δείξω το βίντεο. Να θέλει PvP, αλλά τέλος πάντων δεν πειράζει. Το πρώτο κουμπί είναι εδώ αυτό, που πρέπει να έχεις ή Rainbow Color Hacker ή Rainbow Color Hacker, ούτε να μιλάω δεν ξέρω, ή Rainbow Color Hacker ή το Snow White Hacky, είναι legendary. Το δεύτερο κουμπί είναι εκεί πάνω. Εκεί πάνω πρέπει να έχει το Rose Hacky Color. Και το τρίτο κουμπί, μετά από όλα αυτά πρέπει να σκοτώσεις πρώτον το Repinder, αλλά μετά από αυτό πας σε αυτό εδώ πέρα. Εγώ το έχω κάνει κανονικά, έχω κλειδώσει τις πύλες. Πρέπει να έχεις το Red Color Hacky, αυτό, και μετά πας εδώ μέσα, εδώ βλέπετε εγώ έχω το Valkyrie, τον έχω σκοτώσει, και μπαίνετε εδώ μέσα. Και άρα το έχετε ξεκλειδώσει, μα τα κάνετε αυτά που σας είπα. Αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε και ελπίζω να σας βοήθησα και τα λέμε σε ένα άλλο βίντεο. Bye!